Όχι. Είναι εκείνο το παιχνίδι με τα αυτοκίνητα ζαχαρωτά δίπλα στο τυφλοπόντικα. Πρέπει να βγω από εδώ μέσα. Όχι, όχι. Το μεταλλιό μου. Ο τι. Κάτσε. Πού. Όχι. Όχι, το μεταλλιό μου. Όχι, το μετάλλιο μου. Γεια σου, κύριε! Γεια σου! Γεια! Με τρόμαξες, μικρή. Τα κάνα πάνω μου. Πώς σε λένε? Ραλφ. Καταστροφέα, Ραλφ. Δεν είσαι από εδώ, σωστά? Όχι, αλλά ναι. Δηλαδή, κοίτα, όχι ακριβώς από αυτή την περιοχή. Απλά έχω μια δουλίτσα εδώ και... Δουλίτσα? Δουλειά ρουτίνας. Κλάδεμα, ξέρεις. Καλύτερα να μην πλησιάσεις, βασικά. Όλη η περιοχή θα παραμείνει κλειστή όσο κλαδεύουμε. Ποιοι κλαδεύετε? Υπηρεσία ζαχαρόδεντρων. Και πού είναι όλοι οι άλλοι? Ήρθα μόνος μου σήμερα. Έβαλες πληθυντικό μεγαλοπρέπειας? Ναι. Ακριβώς. Μήπως είσαι άνεργος? Όχι. Δεν είμαι άνεργος. Και έχω δουλειά. Εντάξει. Λοιπόν, μπρος, πήγαινε σπίτι σου. Τι είπες? Δεν σ' άκουσα. Η ανάσα σου βρωμάει τόσο που μου διάσαν τα αυτιά μου. Άκου, ήμουν ευγενικός. Ήμουν ευγενικός. Με μιμήσε. Με μιμήσε. Ωραία. Ωραία. Είσαι αγενής και αυτή η συζήτηση έληξε. Και αυτή η συζήτηση. Δεν θα έπιανα αυτό το κλαδί στη θέση σου. Είμαι από την υπηρεσία ζαχαρόδεντρων, οπότε ξέρω. Με τη διπλή ρίγα. Οι διπλές ρίγες πάνε, κουτούλι. Γιατί έχεις τόσο φρικτά τεράστια χέρια. Δεν ξέρω. Εσύ γιατί είσαι τόσο φρικτά ενοχλητική? Και εσύ γιατί είσαι τόσο φρικτά. Μα τον Άγιο τον Μαϊμούδο με ένα χρυσό νόμισμα. Ούτε που να το σκέφτεσαι. Αυτό είναι δικό μου. Δεν νομίζω. Νομίζεις. Αυτό είναι δικό μου. Διπλή Κοίτα πίσω. Κέρδισα. Δώσ' το εδώ. Δώσ' το μου. Διπλή ρίγα. Ευχαριστώ. Άκου, περίμενε. Άκουσε με ένα λεπτάκι. Εντάξει. Άκου πως έχει. Δεν είμαι από την υπηρεσία ζαχαρόδεντρων. Ψέματα σε ένα παιδί. Είναι ντροπή σου, Ραλφ. Μα δεν είπα ψέματα για το μετάλλιο. Είναι δικό μου μετάλλιο. Γι' αυτό σκαρφάλωνα στο δέντρο. Είναι δικό μου. Δικό μου, ναι. Είναι πολύτιμο για μένα. Αυτό το μετάλλιο είναι το εισιτήριό μου για μια καλύτερη ζωή. Ναι, αλλά τώρα είναι δικό μου εισιτήριο. Τι στο. Τα λέμε. Γύρνα πίσω. Θα σε βρω. Θα έρθω να σε βρω. Διπλή ρίγα. Δεν μου ξεφεύγεις. Ναι, ήρθε κάνοντας αματά. Λες και είναι κανένας σπουδαίος και τρανός. Και μετά ρόμισε εκεί κάτω και μπήκε σε αυτό το γλυκό παιχνιδάκι σαν να ήταν τρελός. Sugar Rush. Τα κυβερνοέντομα θα κατασπαράξουν αυτό το παιχνίδι πιο γρήγορα και από λύκος αισθάνει με ανάπηρα πρόβατα. Πώς το είπατε αυτό? Γιωτάς είσαι! Ένα από αυτά μπήκε σε εκείνο το σκάφος! Έχεις ιδέα τι είναι τα κυβερνοέντομα? Δεν μπορώ να πω ότι ξέρω, κυρία. Τα κυβερνοέντομα μοιάζουν με ιούς. Δεν ξέρουν ότι είναι σε παιχνίδι. Ξέρουν μόνο να τρώνε, να σκοτώνουν, να πολλαπλασιάζονται. Χωρίς ένα φάρο να τα σταματήσει, θα φάνε ολόκληρο το Sugar Rush. Και λες να σταματήσουν εκεί? Ναι! Λάθος! Οι ιοί δεν σταματούν με τίποτα. Μόλις τα κυβερνοέντομα τελειώσουν με το Sugar Rush, θα εισβάλλουν σε όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια, μέχρι που αυτό το κατάστημα δεν θα είναι παρά ένα τσουρουφλισμένο κουφάρι ξεχασμένων ονείρων. Κόχατ! Το καταδρομικό μου! Τι λες τώρα, πάντα τόσο άγρια είναι? Δεν φταίει αυτή. Την προγραμμάτισαν με το πιο τραγικό παρελθόν που έγινε ποτέ. Η μόνη μέρα που δεν έκανε έλεγχο της περιοχής ήταν η μέρα του γάμου της.